Ποτέ! Μην κλείνετε, παρακαλώ, μην κλείνετε. Ανοίξτε λίγο να δούμε μπροστά λίγο. Ιστορικό πρόσωπο είναι. Μπράβο σας, δεν προσκύνησες στο Μάρια. Ανοίξτε ρε παιδιά, ιστορικό πρόσωπο. Τι σημασία έχει, ιστορία μιλάει. Ιστορία, αφήστε να ιστορία μιλάει. Ανοίξτε να δούμε ρε παιδιά. Είναι ιστορία να όλοι τον αγαπούμε. Μπράβο. Στον Νικοδευτηλή. Καλό στον Νικοδευτηλή. Δόξα και τιμή στον Νικοδευτηλή. Καλό ταξίδι στρατηγέ. Λίγο σεβασμός ρε παιδιά. Ελλάς Ελλήνων Χριστιανών. Ελλάς Ελλήνων Χριστιανών. Ναι, ρίχτω μέσα, τσούρχομαι. Εθνικής μας, λαός, στρατός, εθνικής μας. Λαός, στρατός, εθνικής μας. Να εκτελεστούν οι πολιτικά αντιδεσιπροδότες! Μπράβο! Όλοι! Κρεμάλα! Πολίτες, προδότες, πολιτικοί! Πολίτες, προδότες, πολιτικοί! Βουλούνια! Εκτέλεση εννοούμε εκτέλεση! Εκτέλεση, σαμών! Κουδί! Στο κουδί όλοι! Κανένας να μην γλιτώσει, όλοι οι κλέφτες! Άλλο παράδεισο! Δόξα και τιμή στον Νικοδευτηλή! Δόξα και τιμή στον Νικοδευτηλή! Σε κλείσαν μέσα στη φυλακή για να κλέβουν οι απατεώνες από το 74 και σένα και τους άλλους! Λίτες! Αναμάνα λύς! Ήρεμα! Επανάσταση! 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 Σιγά. Ανοίξτε ένα διάλογο. Παρακαλώ πολύ.